Αυτό το βίντεο θα διαρκέσει περίπου 30 λεπτά. Πρόκειται για ένα βίντεο που απευθύνεται σε όλους τους δικτυωτές κάθε MLM εταιρείας, στο οποίο θα σας παρουσιάσω αναλυτικότερες πληροφορίες για νέους, σύγχρονους τρόπους ανάπτυξης του δικτύου σας. Παράλληλα όμως θα μάθετε και για μια νέα ιδέα δημιουργίας εισοδήματος που μόλις έφτασε και στη χώρα μας, που λειτουργεί παράλληλα με την εταιρεία που ασχολείστε. Πιθανότατα στην αρχή να ακούσετε όρους που δεν γνωρίζετε, όπως autoresponders, lead capture pages, webinars, traffic rotators κλπ. Αν όμως έχετε υπομονή, μέχρι το τέλος θα σας είναι όλα ξεκάθαρα. Αν δεν έχετε χρόνο να παρακολουθήσετε ολόκληρο το βίντεο, σας προτείνω να το δείτε αργότερα. Αυτά που θα μοιραστώ μαζί σας στα επόμενα λεπτά στο εξωτερικό χρησιμοποιούνται κατά κόρον από επιτυχημένους δικτυωτές και στην Ελλάδα τώρα ξεκίνησαν να γίνονται γνωστά. Η μέθοδος που χρησιμοποιούμε συνδυάζει τρεις τάσεις της αγοράς. Τα άειλα προϊόντα, τα λεγόμενα tunnel πωλήσεων και το internet marketing. Ξεκινώ από το τρίτο. Internet marketing ή καλύτερα online δικτυακό marketing είναι το δικτυακό marketing στο οποίο δεν χρησιμοποιούνται τόσο οι παραδοσιακοί τρόποι προσέλκυσης υποψηφίων και χτισήματος της επιχείρησης, λίστα συγγενών και φίλων, τηλέφωνα σε γνωστούς και αγνώστους, προσωπικά και ομαδικά πλάνα, παρουσιάσεις σε σπίτια, προσέγγιση αγνώστων κλπ. Αλλά χρησιμοποιείται το διαδίκτυο ως κύριος χώρος άντλησης υποψηφίων, εκπαίδευσης της ομάδας κλπ. Στο online δικτυακό marketing χρησιμοποιούνται webinars για εκπαίδευση, lead capture pages για προσέλκυση υποψηφίων, autoresponders για επικοινωνία, εκπαιδευτικά online videos και άλλα. Tunnel πωλήσεων. Πρόκειται για μια καινούργια στρατηγική που εφαρμόζεται είτε από δικτυωτές των οποίων η επιχείρηση έχει πολύ μεγάλο κόστος εγγραφής, είτε από δικτυωτές των οποίων η εταιρεία έχει αρνητικά φορτισμένη επωνυμία για το μέσο όρο. Υπάρχουν εταιρείες που για διάφορους λόγους, ανακριβείς τις περισσότερες φορές, έχουν αυτό που λέμε κακό όνομα. Οπότε tunnel χρησιμοποιούν όσοι δικτυωτές έχουν πρόβλημα στην αρχική επαφή, είτε λόγω κόστους, είτε λόγω προκατάληψης. Η κεντρική ιδέα είναι η εξής. Αντί να ξεκινήσω με την εταιρεία μου, με την οποία δυσκολεύομαι, ξεκινάω με κάτι πολύ ευκολότερο, φθηνότερο, πιο αποδεκτό, ούτως ώστε να έχω πολύ μικρότερες αντιστάσεις από τους υποψηφίους μου. Αυτό το αρχικό προϊόν με το οποίο τους προσεγγίζω λειτουργεί ως προπαρασκευαστικό στάδιο. Δηλαδή έχει συνάφεια με την κύρια επιχείρησή μου, ενώ ταυτόχρονα με τοποθετεί σε θέση ισχύως. Έτσι ώστε όταν αποφασίσω τελικά να τους μιλήσω για την κύρια εταιρεία μου, να έχω πολύ καλύτερα αποτελέσματα. Αυτά τελείως επιγραμματικά για το πώς λειτουργεί το tunnel πωλήσεων. Αν θέλετε περισσότερες πληροφορίες για το σημαντικό αυτό θέμα, διαθέτω αναλυτικότερο βίντεο. Άειλα προϊόντα. Τα προϊόντα αυτά υπάρχουν λίγα μόλις χρόνια και είναι στην ουσία ψηφιακά προϊόντα, προϊόντα πληροφορίας, τα info products. Υπάρχουν δύο κατηγορίες άειλων προϊόντων. Στην πρώτη αγοράζεις τα προϊόντα αυτά εφάπαξ, τα ηλεκτρονικά βιβλία, software κλπ. Στη δεύτερη κατηγορία δεν μπορείς να τα αγοράσεις, αλλά γίνεσαι συνδρομητής. Παροχές υπηρεσιών μέσω ίντερνετ, συνδρομές σε διάφορα site και άλλα. Τα άειλα προϊόντα όμως έχουν μια τεράστια διαφορά από όλα τα προϊόντα που γνωρίζαμε μέχρι σήμερα. Από εμπορικής πλευράς η διαφορά τους είναι ότι από τη στιγμή που μια εταιρεία κάνει την αρχική απόσβεση του κόστους κατασκευής ή αγοράς, ό,τι δίνει από εκεί και πέρα είναι καθαρό 100% κέρδος. Σε αυτή τη μοναδική ιδιαιτερότητα των άειλων προϊόντων οφείλονται δύο πράγματα. Πρώτον, είναι εξαιρετικά επικερδής η επιχειρηματική ενασχόληση με αυτά και δεύτερον, κάποιες φορές δίνεται η δυνατότητα στον καταναλωτή να αποκτά τέτοια προϊόντα σε πολύ χαμηλή τιμή. Πριν από 11 μήνες ιδρύθηκε από έμπειρους και πετυχημένους δικτυωτές διαφόρων εταιριών μια εταιρεία που δραστηριοποιείται σε παγκόσμιο επίπεδο, που διακινεί σύγχρονα εργαλεία ανάπτυξης και υποστήριξης επιχειρήσεων δικτυακού μάρκετινγκ κατάλληλα για όλες τις εταιρείες του χώρου. Κάποια από αυτά τα εργαλεία είναι τα παρακάτω με σύντομη επεξήγηση.
Lead Capture Pages και Personalized Lead Capture Pages. Πρόκειται για μονοσέλιδα websites με τα οποία μπορεί οποιοσδήποτε ελεύθερος επαγγελματίας ή επιχειρηματίας να αποκτήσει άμεσα και εύκολα παρουσία στο ίντερνετ, να ενημερώνει εκεί για τη δουλειά του και να συλλέγει τις επαφές των ενδιαφερόμενων. Μια τέτοια σελίδα ήταν και αυτή η δική μου που πριν από λίγο συμπληρώσατε εσείς τα στοιχεία σας. Με αυτά τα εργαλεία επιτελούνται 3 εξίσου σημαντικές λειτουργίες. Πρώτον, αφού μάθετε να τα χρησιμοποιείτε, θα μεγαλώνουν τη λίστα σας σχεδόν αυτόματα. Δεύτερον, σας γλιτώνουν από το ψυχοφθόρο κομμάτι της προσέγγισης αγνώστων. Και τρίτον, σας δίνουν τη δυνατότητα να μιλάτε μόνο με υποψήφιους που έχουν ζητήσει εκείνοι να τους καλέσετε. Autoresponder. Η Autoresponder είναι η βάση του email marketing. Αναλαμβάνουν να στέλνουν αυτόματα emails στη λίστα πελατών, συνεργατών κλπ. Κατά χρονικά διαστήματα και περιεχόμενο που εμείς ορίζουμε. Μπορείτε να δημιουργήσετε, ανάλογα με την εταιρεία σας και τη στρατηγική που ακολουθείτε, μία αυτόματη αλληλουχία ηλεκτρονικών μηνυμάτων που θα λαμβάνει κάθε νέο υποψήφιο μέλος της λίστας σας, π.χ. το πλάνο της εταιρείας, πρόσκληση σε κάποιο σεμινάριο, ανακοίνωση κάποιας προσφοράς προϊόντων ή ό,τι άλλο θέλετε, ανάλογα πάντα με τη στρατηγική σας. Επίσης μπορείτε να συνδέσετε με τους Autoresponder τα μέλη της ομάδας σας και να τους στέλνετε προσκλήσεις, ενημερώσεις, διακριτική υπενθύμηση των μηνιαίων αγορών τους και άλλα. Επομένως, οι Autoresponder υπενθυμίζουν, ενημερώνουν, διατηρούν επαφή, προσκαλούν και παρακινούν σε δράση και αυτό το κάνουν με ένα διακριτικό, μη απειλητικό τρόπο. Με τους Autoresponder γίνεται όμως και κάτι επιπλέον. Με τη χρήση τους κάνουν ουσιαστικά με έξυπνο και σύγχρονο τρόπο μία σταθερή διαφήμιση υπενθύμηση της παρουσίας σας και της επιχείρησής σας στα μέλη της ομάδας σας ή στους υποψήφιους συνεργάτες σας. Webinars. Έχετε τη δυνατότητα να διοργανώνετε σεμινάρια μέσω διαδικτύου στα οποία τα μέλη της ομάδας σας μπορούν να παρακολουθούν από το σπίτι τους την οθόνη του υπολογιστή σας, να ακούνε τη φωνή σας, να σας βλέπουν και να ρωτούν ό,τι θέλουν. Με αυτό το εργαλείο μηδενίζονται και οι αποστάσεις για κάποιον ενεργό δικτυωτή που θέλει να κάνει ομαδικά σεμινάρια στα μέλη της ομάδας του, παρουσιάσεις σε σπίτια αλλά από το δικό του σπίτι μέσω του υπολογιστή του, ανεξάρτητα από την περιοχή που βρίσκονται τα μέλη ή τα υποψήφια μέλη σας. Εκπαιδευτικά βίντεο. Υπάρχουν εκπαιδευτικά βίντεο για διάφορα θέματα, όπως πώς μπορείτε να χρησιμοποιείτε το Facebook ή το Twitter για να βρίσκετε υποψηφίους κλπ. Ένα άλλο εργαλείο είναι οι Traffic Rotators, οι οποίοι βοηθούν να αντιλαμβανόμαστε αν μια διαφημιστική καμπάνια μας αποδίδει ή όχι. Δεν θα εμβαθύνω τώρα σε αυτό το εργαλείο, απλά να ξέρετε ότι υπάρχει και αυτό. Στην ομάδα μας υπάρχουν επίσης αναλυτικές ελληνικές οδηγίες σε μορφή βίντεο, πώς θα στήσετε και πώς θα χρησιμοποιήσετε όλα τα παραπάνω εργαλεία. Καταλαβαίνω πως αυτά τα προϊόντα είναι άγνωστα στους περισσότερους. Στο εξωτερικό όμως, όπως σας είπα, χρησιμοποιούνται κατά κόρον. Αν χτυπήσετε στο Google αναζήτηση για Autoresponder, θα σας βγάλει πάνω από 56 εκατομμύρια αποτελέσματα. Για τα webinar πάνω από 39 εκατομμύρια αποτελέσματα. Αν μη τι άλλο σημαίνει πως τα προϊόντα αυτά χρησιμοποιούνται ευρέως. Στη χώρα μας, στην Ελλάδα αλλά και στην Κύπρο, είναι στους περισσότερους άγνωστα. Είμαστε στη φάση που τώρα ξεκινάμε και εμείς να ασχολούμαστε σοβαρά με το ηλεκτρονικό εμπόριο και το internet marketing. Όταν πρώτο ήρθαν τα κινητά, θυμάστε ότι κοροϊδεύαμε όποιον κυκλοφορούσε με κινητό. Τώρα έχουμε όλοι από 2. Γιατί? Διότι τα κινητά κάλυψαν μία ανάγκη που είχαμε χωρίς να γνωρίζουμε ότι την έχουμε. Όπως έγινε με τα CD που αντικατέστησαν τις κασέτες, όπως γίνεται με την ψηφιακή τηλεόραση σήμερα, όπως γίνεται με τα tablet PC που αντικαθιστούν τα laptop ή τα smartphones που αντικαθιστούν τα απλά κινητά κλπ. Όλοι οι επαγγελματίες δικτυωτές χρειάζονται παρουσία στο διαδίκτυο και εργαλεία internet marketing. Απλώς αρκετοί δεν το συνειδητοποιούν ακόμα, διότι αυτός ο χώρος είναι καινούριος στη χώρα μας. Γίνεται λοιπόν εύκολα αντιληπτό ότι αυτά τα εργαλεία που σας παρουσίασα είναι χρήσιμα όχι μόνο για δικτυωτές, αλλά και για οποιονδήποτε επαγγελματία ή επιχείρηση
επιθυμεί να χρησιμοποιήσει το ίντερνετ για προσέγγιση πελατών και για διατήρηση της επαφής με το πελατολόγιο του ή τους συνεργάτες του. Όλα αυτά και αρκετά ακόμα είναι σύγχρονα εργαλεία με τα οποία χτίζονται οι επιχειρήσεις σήμερα. Το εντυπωσιακό με αυτή την εταιρεία είναι ότι αποφάσισε να κάνει το δικτυακό μάρκετινγκ ανάποδα. Δημιούργησε τα εργαλεία και αντί να τα πουλήσει απευθείας σε δικτυωτές και επαγγελματίες, αποφάσισε να τα πουλήσει μέσω δικτυακού μάρκετινγκ. Οπότε έχουμε μια εταιρεία που διακινεί ηλεκτρονικά εργαλεία υποστήριξης επιχειρήσεων δικτυακού μάρκετινγκ μέσω δικτυακού μάρκετινγκ. Τώρα θα σας δείξω το επιχειρηματικό πλάνο της εταιρείας αυτής. Πριν αναλύσουμε τον τρόπο παραγωγής και δημιουργίας εισοδήματος, να μιλήσουμε για το κόστος. Αν όλα αυτά τα εργαλεία αγοραστούν με τον κλασικό τρόπο, θα κόστιζαν στον καθένα μας κάποιες εκατοντάδες ευρώ κάθε μήνα και αρκετά περισσότερα στην αρχή, αν δεν έχουμε γνώσεις προγραμματισμού και χρειαζόμασταν κάποιον να μας τα στήσει. Ενδεικτικά αναφέρω πως μόνο για webinars θα πληρώνατε από 30 μέχρι 100 δολάρια το μήνα, για autoresponder άλλα τόσα κλπ. Στην εταιρεία για την οποία μιλάμε, το ετήσιο κόστος δεν είναι 1.000 ευρώ. Δεν είναι καν εκατοντάδες ευρώ. Είπαμε πως με τα άειλα προϊόντα ο καταναλωτής κάποιες φορές απολαμβάνει καλύτερες τιμές. Προφανώς λοιπόν περιμένετε να ακούσετε μια χαμηλότερη τιμή, κάτι που θα σας δώσει τη δυνατότητα να το σκεφτείτε. Η τιμή που θα σας πω όμως δεν έχει οριστεί για να το σκεφτείτε, αλλά και να το κάνετε, όπως το έκανα κι εγώ. Η εγγραφή κοστίζει 32 ευρώ, 40 δολάρια και η συνδρομή μόλις 8 ευρώ το μήνα, 10 δολάρια. Με 8 ευρώ το μήνα αποκτάτε όλα τα παραπάνω εργαλεία. Lead Capture Page, Autoresponder, τη δυνατότητα να διοργανώνετε webinars, traffic rotators, εκπαιδευτικά βίντεο, εκπαίδευση για τη χρήση των εργαλείων και πολλά ακόμα. Αυτά τα 8 ευρώ είναι και η κατανάλωση των μελών του δικτύου που θα δείτε παρακάτω. Δηλαδή δεν υπάρχουν μέλη που δεν καταναλώνουν. Πράγμα που ως δικτυωτές γνωρίζετε ότι είναι από τα σημαντικότερα σε όλες γενικά τις δικτυακές εταιρείες. Επίσης να διευκρινίσω ότι εδώ δεν υπάρχουν άλλα ακριβότερα πακέτα που εξασφαλίζουν προνόμια ή επιπλέον αμοιβές κλπ. Και να θέλει κάποιος να ξοδέψει περισσότερα δεν γίνεται. Θέλω όμως να κάνω μια πολύ σημαντική αναφορά. Μια συνηθισμένη εταιρεία δικτυακού μάρκετινγκ επιστρέφει ως αμοιβές στο δίκτυο από 20 μέχρι 25% του τζίρου που δημιουργείται. Κάποιες νέες φτάνουν μέχρι το 50%. Αυτό συμβαίνει στις περισσότερες εταιρείες που ξέρουμε. Στο πλάνο που θα δείτε όμως, επιστρέφεται στο δίκτυο το 75% του τζίρου που δημιουργείται. Ο λόγος που συμβαίνει αυτό είναι, όπως αναφέραμε και πριν, ότι τα προϊόντα αυτά είναι άειλα. Δεν έχουν κόστος κατασκευής και δεν επιβαρύνονται με κόστος μεταφοράς, συσκευασίας και ούτω καθεξής. Τέλος, να υπενθυμίσω κάτι που είπα και πριν. Αυτό που βλέπετε είναι σχεδιασμένο ώστε να λειτουργήσει επικουρικά και παράλληλα με την εταιρεία με την οποία συνεργάζεστε. Ως σύγχρονη μέθοδος για ανάπτυξη της εταιρείας σας και για κάποιους ως ταυτόχρονη πηγή επιπλέον εισοδήματος. Αν δεν συνεργάζεστε πλέον με κάποια εταιρεία, δεν υπάρχει πρόβλημα. Μπορεί αυτό που θα δείτε να γίνει η κυρία εταιρεία σας. Εισάγεστε με 40 δολάρια, περίπου 32 ευρώ. Αυτό το ποσό το δίνετε μία φορά και δεν το ξαναδίνετε ποτέ. Από εκεί και πέρα πληρώνετε 10 δολάρια κάθε μήνα για όσο καιρό επιλέγετε να είστε μέλος. Δεν υπάρχει κανένας υποχρεωτικός ελάχιστος χρόνος παραμονής. Αυτά τα 10 δολάρια, όπως είπαμε, είναι και η κατανάλωση των μελών του δικτύου. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν υπάρχουν μέλη που δεν καταναλώνουν. Η συμμετοχή συνεπάγεται αυτόματα και την κατανάλωση. Σε αντίθεση με το κλασικό δικτυακό μάρκετινγκ, δεν μπορούν να εισαχθούν στην πρώτη σας γραμμή απεριόριστα άτομα. Μάλιστα δεν μπορούν να εισαχθούν πάνω από 2 στην πρώτη σας γραμμή. Το μοντέλο που χρησιμοποιούμε ονομάζεται 2x14 Force Matrix. Αναπτύσσεται ως εξής. Αν εισάγετε 2 άτομα, συνδέονται κατευθείαν με εσάς. Οι επόμενοι 2 όμως εισάγονται υποχρεωτικά κάτω από αυτούς που ήδη υπάρχουν. Η μέθοδος αυτή ονομάζεται spillover. Οι επόμενοι 2 το ίδιο και ούτω καθεξής. Αυτός ο τρόπος ανάπτυξης
δημιουργεί μια τεράστια δυναμική. Κάποιος που δεν εισάγει ποτέ ούτε ένα άτομο, καταλήγει με ομάδα, δεδομένου του γεγονότος ότι δεν σταματούν όλοι οι upline να εισάγουν άτομα. Αν κάποιος θέλει μόνο να χρησιμοποιεί τα εργαλεία και να μην εισάγει ποτέ κανέναν, παρόλα αυτά καταλήγει με ομάδα. Ουσιαστικά αυτό που γίνεται είναι ότι ο καθένας που συμμετέχει γίνεται σε ένα μικρό βαθμό μέτοχος του δικτύου. Αν το δίκτυο πάει καλά, πράγμα που δεν εξαρτάται από εκείνον αν δεν εισάγει άτομα, θα έχει κέρδος. Αν όχι, δεν θα έχει κέρδος. Υπάρχουν 3 τρόποι για να κερδίσει κάποιος χρήματα. 3 είδη μπόνους. Το πρώτο, το Fast Start bonus, το δεύτερο, το Matrix bonus και το τρίτο, το Matching bonus. Το πρώτο και το τρίτο αφορά μόνο όσους χτίζουν δίκτυο. Το δεύτερο αφορά και όσους απλά συμμετέχουν. Ξεκινώ από αυτό λοιπόν. Το δεύτερο, το Matrix bonus. Για κάθε άτομο που εισάγεται στο Matrix σας, από κάτω σας δηλαδή, θα αμείβεστε με 0,25 του δολαρίου. Αυτό ισχύει για κάθε άτομο, ανεξάρτητα αν το έχετε εισάγει εσείς ή κάποιο μέλος πάνω από εσάς. Το Matrix bonus το εκμεταλλεύεστε μέχρι το 12ο επίπεδο, αν δεν έχετε εισάγει ποτέ κανένα. Και μέχρι το 14ο επίπεδο, αν εισάγετε άτομα. Αναλυτικές πληροφορίες για τα bonus θα βρείτε και στο back office σας. Στο ιδανικό σενάριο που ένα Matrix γεμίσει πλήρως, μέχρι το 12ο επίπεδο αποδίδει 2.046 δολάρια. 2.046 δολάρια για κάποιον που δεν έχει εισάγει ούτε ένα άτομο. Πρέπει βέβαια να σημειωθεί πως αυτό είναι ένα ακραίο ιδανικό σενάριο, το οποίο ακόμα και όταν πραγματοποιείται θέλει αρκετό χρόνο. Στο 14ο επίπεδο το Matrix αποδίδει πάνω από 8.000 δολάρια. Η εταιρεία για την οποία μιλάμε υπάρχει στον κόσμο μόλις 11 μήνες και έχει ήδη πάνω από 80.000 μέλη. Αυτό σημαίνει πως υπάρχουν πάρα πολλά μέλη που έχουν συμπληρώσει τα 12 ή τα 14 επίπεδα μέσα σε αυτούς τους λίγους μήνες. Το πρώτο, το Fast Start bonus. Είπαμε πως η εγγραφή κοστίζει 40 δολάρια και ο κάθε μήνας 10 δολάρια. Αυτό σημαίνει πως κάθε νέο μέλος πληρώνει 50 δολάρια για να ξεκινήσει. Περίπου 38 ευρώ κοστίζει εγγραφή μαζί με τον πρώτο μήνα. Το Fast Start bonus λέει το εξής. Για κάθε νέο μέλος που εισάγεται θα παίρνετε άμεσα μία εφάπαξ αμοιβή 25 δολαρίων. 25 από τα 50 δολάρια είναι η αμοιβή που δίνει η εταιρεία για κάθε νέα εγγραφή που γίνεται. Το bonus αυτό το εισπράττει όποιος συστήσει το νέο μέλος, ανεξάρτητα με το ποια θέση θα καταλάβει αυτό στο Matrix. Ανεξάρτητα από το αν θα γραφτεί στην πρώτη του γραμμή ή στο βάθος δηλαδή. Επίσης δεν υπάρχει όριο στο πόσα μέλη μπορεί να εισάγει κάποιος και στο πόσες φορές μπορεί να καρποθεί αυτό το bonus. Το bonus αυτό, παρόλο που δεν έχει σχέση με παθητικό εισόδημα, που συνήθως είναι το ζητούμενο στο δικτυακό marketing, έχει το μεγάλο πλεονέκτημα πως απαντά στην ανάγκη για άμεσο εισόδημα. Συνδυάζει το άμεσο κέρδος με τη διαδικασία χτισήματος του δικτύου. Το τρίτο bonus, το Matching bonus. Όσο ελκυστικά ίσως και πρωτοποριακά και αν θεωρήσατε το Fast Start bonus και το Matrix bonus, το Matching bonus είναι καλύτερο. Με απλά λόγια είναι το εξής. Για κάθε μέλος που έχετε εισάγει, θα κερδίζετε έξτρα από τα χρήματα που ήδη παίρνετε από τα υπόλοιπα bonus, ποσό ίσο με το 50% των χρημάτων που κερδίζουν εκείνοι από το Matrix bonus τους. Δηλαδή, δίνω ένα παράδειγμα. Αν έχετε εισάγει 10 μέλη, ανεξάρτητα από το αν είναι ενεργά ή όχι, ανεξάρτητα δηλαδή από το αν εισάγουν άτομα ή όχι, και ο καθένας από αυτούς κερδίζει ας πούμε 200 ευρώ το μήνα από το Matrix bonus τους, εσείς θα παίρνετε 100 ευρώ έξτρα, το 50% από τα 200 ευρώ, για τον κάθε ένα από αυτούς, δηλαδή 10 επί 100, 1000 ευρώ, μόνο από αυτό το bonus. Εννοείται, τα χρήματα αυτά δεν αφαιρούνται από κάποια αμοιβή του μέλους αυτού, αλλά είναι έξτρα αμοιβή για αυτόν που τον σύστησε. Και αυτό είναι μόνο η κορυφή του παγόβουνου. Από τη δεύτερη γενιά, δηλαδή για αυτούς που εισάγουν προσωπικά οι δικοί σας,
κερδίζετε λόγω του Magic Bonus το 20% των χρημάτων που κερδίζουν εκείνοι από το Matrix Bonus τους. Εδώ βλέπετε ότι από την τρίτη γενιά κερδίζετε το 10%, από την τέταρτη το 5% και από την πέμπτη 3%. Αυτό βέβαια είναι εφόσον αναπτύσσεστε και στην κλίμακα της εταιρείας. Τα Magic Bonus καταλήγουν να αποδίδουν στον ενεργό δικτυωτή πολύ περισσότερα από τα υπόλοιπα bonus. Δίνουν τη δυνατότητα να χτιστεί εισόδημα της τάξης των 2.000 ή των 8.000 δολαρίων πολύ πριν συμπληρωθεί το 12ο ή το 14ο επίπεδο αντίστοιχα. Δηλαδή με πολύ λιγότερα άτομα. Συνοψίζοντας λοιπόν, με τα 10 δολάρια το μήνα κάποιος έχει τα εξής ωφέλη. 1. Το δικαίωμα να χτίσει το δίκτυο και να αποκτήσει εισόδημα. 2. Τη δυνατότητα να υποφεληθεί από την ανάπτυξη του δικτύου, αν αυτό πάει καλά, ακόμα και αν είναι πλήρως ανενεργός, και να αποκτήσει και πάλι εισόδημα. 3. Τη χρήση όλων των ηλεκτρονικών εργαλείων που του παρέχονται για προώθηση είτε της δικής του επιχείρησης εταιρείας, είτε της εταιρείας αυτής, ως κυρία ή δευτερεύουσα πηγή εισοδήματος. Εσείς, το δίκτυο αυτό που δημιουργείτε, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε με διάφορους τρόπους, ανάλογα με τη στρατηγική που θα επιλέξετε. Μπορείτε μόνο να χρησιμοποιήσετε τα εργαλεία. Να μην κάνετε ποτέ δικτύωση και να χρησιμοποιείτε μόνο τα εργαλεία. Μπορείτε να το προτείνετε ταυτόχρονα με την κύρια εταιρεία σας στους υποψηφίους σας. Μπορείτε να το χρησιμοποιείτε σαν εισαγωγικό στάδιο ενός τούνελ που θα δημιουργήσετε. Δηλαδή αυτό το δίκτυο να λειτουργεί σαν προπαρασκευαστικό στάδιο, σαν προθάλαμος της κύριας εταιρείας σας. Το πλάνο αυτό καταρρίπτει κάποιες από τις πιο συνηθισμένες δικαιολογίες που ακούμε, με αποτέλεσμα να εκτοξεύονται τα ποσοστά εισαγωγής. Μπορείτε να το χρησιμοποιείτε για ανθρώπους που θέλουν άμεσο εισόδημα, αλλά δεν είναι διατεθειμένοι να κάνουν πωλήσεις. Ένα μεγάλο πλεονέκτημα του πλάνου αμοιβών που σας παρουσίασα είναι ότι συνδυάζει το χτίσιμο του δικτύου με δημιουργία άμεσου εισοδήματος. Ουσιαστικά από τζίρο 50 δολαρίων που δημιουργεί κάποιος, επιστρέφονται τα μισά σε αυτόν που το σύστησε. Μπορείτε να πάτε σε όσους έχουν αρνηθεί την κύρια εταιρεία σας, ειδικά αν ασχολείστε καιρό. Υπάρχουν δεκάδες ή εκατοντάδες άνθρωποι που δεν έχουν εισαχθεί ή που μπήκαν και βγήκαν και οι περισσότεροι από αυτούς είχαν αντιρρήσεις που δεν ισχύουν σε αυτό το πλάνο. Δεν έχω χρόνο, δεν έχω γνωστούς, δεν θέλω να πουλάω και άλλα. Χτίζουμε ένα δίκτυο ανθρώπων θετικών στην ιδέα του δικτυακού μάρκετινγκ, που γνωρίζουν ότι τα προϊόντα τα οποία διακινούνται μέσω δικτυακού μάρκετινγκ είναι πιθανότατα ποιοτικότερα από αυτά του παραδοσιακού εμπορίου. Πολλοί από εμάς γνωρίζουν ή ασχολούνται με διάφορα προϊόντα εταιριών δικτυακού μάρκετινγκ, όπως οργανικά καθαριστικά, οικολογικά σαπούνια, καλλυντικά για τον οποίο τη δημιουργία δεν γίνονται πειράματα σε ζώα, πιστοποιημένα φίλτρα νερού, βιταμίνες και συμπληρώματα διατροφής που αδυνατίζουν, αρώματα, προϊόντα με αλόι, καφέ με γανόδερμα και πολλά ακόμα. Συνοψίζοντας, όλοι οι δικτυωτές με οποιαδήποτε εταιρεία ασχολούμαστε, αλλά και κάθε εταιρεία ή επιχείρηση γενικότερα, χρειαζόμαστε σύγχρονα εργαλεία. Απλά κάποιοι θα το καταλάβουμε άμεσα και κάποιοι άλλοι λίγο αργότερα. Κλείνοντας, να εξηγήσω τι είναι το Cut-off Day. Συμπληρώνοντας τα στοιχεία σας στη φόρμα που εμφανίζεται στο link που βρίσκεται ακριβώς από κάτω, εξασφαλίζετε μία δωρεάν προσωρινή θέση στο δίκτυο. Διευκρινίζω, η ομάδα μας θα πραγματοποιήσει τη δωρεάν προεγγραφή σας μέσα στο επόμενο 24ωρο. Αλλά αν θέλετε να την ολοκληρώσετε εσείς άμεσα, ώστε να έχετε τώρα πρόσβαση σε περισσότερες πληροφορίες, τότε μπορείτε να κάνετε κλικ στο link που σας δίνω παρακάτω και συμπληρώνοντας τα στοιχεία σας εδώ, σε αυτή τη σελίδα, δημιουργείτε για εσάς ένα δωρεάν προσωρινό back office. Με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να ερευνήσετε ό,τι θέλετε εκ των έσω. Θα γνωρίσετε τα εργαλεία, θα δείτε το ρυθμό ανάπτυξης και πολλά ακόμα. Αυτή την προσωρινή θέση την κρατάτε μέχρι Τρίτη ή Παρασκευή μεσάνυχτα, ανάλογα με το πότε βλέπετε αυτό το πλάνο. Με απλά λόγια, αν από τώρα μέχρι τότε κάποιος εισαχθεί και ολοκληρώσει την εγγραφή του κάτω από εσάς και εσείς αποφασίσετε να γραφτείτε χρονικά μετά από εκείνον, θα κρατήσετε τη θέση σας
πάνω από εκείνον. Αν δεν ολοκληρωθεί η εγγραφή σας μέχρι τότε, χάνετε η θέση και δεσμεύεται η επόμενη ελεύθερη θέση μέχρι το επόμενο cut-off day και ούτω καθεξής. Σε γενικές γραμμές η εγγραφή είναι από τα πράγματα που αν είναι να γίνει, καλό είναι να γίνει άμεσα. Προσωπικά έκανα την εγγραφή μου το βράδυ της ίδιας μέρας που ανακάλυψα αυτή την εταιρεία, μόλις είδα τον αριθμό που είχε εισαχθεί στην εταιρεία μετά από μόλις 15 ώρες σε παγκόσμιο επίπεδο. Τότε κατάλαβα αμέσως την τεράστια δυναμική της ανάπτυξή της. Κάνοντας κλικ στο link που φαίνεται παρακάτω, θα προωθηθείτε σε αυτή τη φόρμα, οπότε συμπληρώνοντας τα στοιχεία σας, εμφανίζονται αυτόματα μόνο στο δικό μου back office, οπότε τα βλέπω μόνο εγώ. Θα δείτε πάνω δεξιά το όνομά μου. Τη στιγμή που το κάνετε αυτό, κατοχυρώνεται σε εσάς η επόμενη ελεύθερη θέση στο δίκτυό μου και δημιουργείται για εσάς το προσωρινό ψηφιακό σας γραφείο. Από εκεί και πέρα έχετε δύο επιλογές. Ή θα προχωρήσετε άμεσα στην εγγραφή σας μέχρι το cut-off day, Τρίτη ή Παρασκευή βράδυ, ή θα θελήσετε να επικοινωνήσετε μαζί μου για να λυθούν κάποιες απορίες σας πριν αποφασίσετε. Τα στοιχεία επικοινωνίας μου θα τα βρείτε κάνοντας κλικ στην ένδειξη My Enroller του back office σας, μόλις ολοκληρωθεί η προεγγραφή σας. Η εγγραφή γίνεται εύκολα κάνοντας κλικ στην ένδειξη Join του back office σας και ακολουθώντας τις απλές οδηγίες. Αν μετά την προεγγραφή σας και μελετώντας το προσωρινό back office σας δεν είστε έτοιμοι να προχωρήσετε ακόμα και χρειάζεστε διευκρινήσεις, τότε θα επικοινωνήσουμε τηλεφωνικά. Είστε ένας από τους πρώτους ανθρώπους στην Ελλάδα που μαθαίνουν για αυτή την ιδέα. Μετά την εγγραφή σας, εγώ ή κάποιος από την ομάδα μου θα βρίσκεται δίπλα σας για ό,τι χρειάζεστε. Καθώς, όπως σε όλα τα προγράμματα δικτυακού marketing, η επιτυχία του ενός εξαρτάται από την επιτυχία του άλλου. Επιπλέον, ως μέλος της ομάδας μας, στην Ελλάδα ή στην Κύπρο, θα αποκτήσετε πρόσβαση σε ειδικό website με αναλυτικές ελληνικές οδηγίες σε μορφή βίντεο, πώς θα στήσετε και πώς θα χρησιμοποιήσετε τα δικά σας εργαλεία. Συμπληρώστε λοιπόν τα στοιχεία σας στο παρακάτω link και προχωρήστε τώρα στο back office σας. Ελπίζω σύντομα να μιλήσουμε προσωπικά. Σας εύχομαι ειλικρινά μια υπέροχη μέρα. Γεια σας!